A powerful, massive winter storm impacting driving conditions from coast to coast, causing chaos for commuters just as people are hitting the highways for the holidays. Από άκρη σ' άκρη των Ηνωμένων Πολιτειών, ο χιονιάς δείχνει τα δόντια του. 2 ημέρες πριν τα Χριστούγεννα, 170 εκατομμύρια Αμερικανοί σε 45 πολιτείες βρίσκονται στο πέρασμα των ακραίων καιρικών φαινομένων, με τους μετεωρολόγους να εκτιμούν πως ο υδράργυρος μπορεί να βουτήξει ακόμη και στους μείον 55 βαθμούς Κελσίου. These alerts that span the entire country again today, and the red continues to expand in the way of blizzard warnings, the wind chill alerts all the way down through Texas and into the central part of Florida. If you can stay home and not have to travel, please do not travel. Visibility is very, very short. You have to travel really, really slow to be able to stay within the roadway. Στην Οκλαχώμα, δεκάδες είναι τα τροχαία ατυχήματα σε αυτοκινητόδρομους για όσους αψήφισαν τις οδηγίες των αρχών. Το θερμόμετρο στο Σεντ Λούις, στο Μιζούρι, έδειξε μείον 34 βαθμούς Κελσίου. Στο Ιλινόι και το Σικάγο μείον 32, στο Κολοράντο μείον 22, στο Wyoming μείον 16. Δεκατρείς Πολιτείες έχουν κηρυχθεί ήδη σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Οι ειδικοί καλούν τους πολίτες να μην βγαίνουν από τα σπίτια τους, καθώς κινδυνεύουν να πάθουν κρυοπαγήματα. Χάος επικρατεί στα αεροδρόμια της χώρας που έχουν κατακλειστεί με ταξιδιώτες, οι οποίοι θέλουν να φτάσουν στα σπίτια τους πριν τα Χριστούγεννα. 5.700 πτήσεις έχουν ακυρωθεί το τελευταίο 48ωρο. Tired, stressed, hungry. Just hopeless, honestly. It was really chaos. It was back and forth, and one minute there's a flight at 8:30 or 6:45, and then a minute it's gone. Οι μετεωρολόγοι εκτιμούν πως τα ακραία καιρικά φαινόμενα θα ενταθούν μέσα στο Σαββατοκύριακο και θα συνεχιστούν την ερχόμενη εβδομάδα.